Λήψη αποφάσεων φιλικών προς τις γάτες. Εντοπισμός λύσεων για γάτες ενδιάμεσου τύπου. Με λίγα λόγια. Δεν είναι όλες οι γάτες ίδιες. Αν βάλουμε τις γάτες σε ένα φάσμα τρόπου ζωής, θα έχουμε το εξής αποτέλεσμα. Σε ορισμένες ταιριάζει καλύτερα να ζουν σε εξωτερικούς χώρους, μακριά από ανθρώπους, σε ακατοίκητες περιοχές, κυνηγώντας για την επιβίωσή τους. Σε ορισμένες ταιριάζει καλύτερα να ζουν σε εξωτερικούς χώρους σε πόλεις, κομμοπόλεις και χωριά, να τρέφονται από ανθρώπους, αλλά να κρατούν αποστάσεις. Σε ορισμένες γάτες ταιριάζει καλύτερα να ζουν με ανθρώπους στα σπίτια τους, απολαμβάνοντας τη συντροφιά τους. Είναι όλες οι γάτες συντροφιάς το ίδιο? Η απάντηση είναι όχι. Υπάρχει μια γάτα στο φάσμα του τρόπου ζωής που βρίσκεται ακριβώς στα αριστερά της γάτας συντροφιάς. Η iCat Care τις ονομάζει γάτες ενδιάμεσου τύπου. Πρόκειται για γάτες που έχουν ζήσει ως κατοικίδια ζώα, αλλά ανεπιτυχώς. Χρειάζονται ιδιαίτερη προσοχή επειδή δεν είναι προσαρμοσμένες να κυκλοφορούν ελεύθερα, όπως οι γάτες του δρόμου ή οι αγριόγατες, και δεν αισθάνονται άνετα να ζουν ως κατοικίδια ζώα. Γιατί είναι γάτες ενδιάμεσου τύπου? Μπορεί να μην είχαν τις κατάλληλες θετικές πρώτες εμπειρίες με τους ανθρώπους ως γατάκια. Μπορεί να έχουν ένα χαρακτηριστικό ιδιοσυγκρασίας, που σημαίνει ότι απογοητεύονται εύκολα από τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρονται οι άνθρωποι γύρω τους. Μπορεί να έχουν ένα χαρακτηριστικό ιδιοσυγκρασίας που τις κάνει να νιώθουν μια διαρκή ανησυχία ή φόβο όταν βρίσκονται κοντά με ανθρώπους. Γιατί οι οργανισμοί φιλοξενίας πρέπει να αναγνωρίζουν τις γάτες ενδιάμεσου τύπου? Είναι σημαντικό να τις εντοπίζουν καθώς έχουν την τάση να διαμένουν στα κέντρα φιλοξενίας για παρατεταμένες χρονικές περιόδους. Εάν υιοθετηθούν ξανά σε ένα συμβατικό σπίτι κατοικίδιων ζώων, μπορεί να αγχωθούν και να αναπτύξουν προβληματική συμπεριφορά. Γενικά, είναι δυστυχισμένα κατοικίδια και οι άνθρωποι που τα υιοθετούν μπορεί να απογοητευτούν όταν δεν πληρούν τις προσδοκίες τους. Πώς τα κέντρα φιλοξενίας εντοπίζουν τις γάτες ενδιάμεσου τύπου? Είναι σαν δουλειά detective. Συλλέγουν πληροφορίες κατά την υποδοχή της γάτας και την παρατηρούν κατά τη διάρκεια της φροντίδας της. Για παράδειγμα, εξετάζουν το ιστορικό της γάτας και πώς συμπεριφερόταν στο προηγούμενο σπίτι της και αν υπάρχει ιστορικό προβληματικής συμπεριφοράς. Επίσης, πώς συμπεριφέρεται στο κέντρο φιλοξενίας, συμπεριλαμβανομένης της στάσης και της γλώσσας του σώματός της. Όλες αυτές οι πληροφορίες συλλογικά μπορεί να υποδηλώνουν ότι πρόκειται για μια γάτα ενδιάμεσου τύπου και συνεπώς ότι απαιτεί ένα συγκεκριμένο είδος έκβασης που να ταιριάζει με τις ανάγκες της. Ποιες είναι οι φιλικές προς τις γάτες λύσεις για τις ενδιάμεσου τύπου γάτες? Χρειάζονται κάτι διαφορετικό από ένα συμβατικό σπίτι για κατοικίδια ζώα. Η iCat Care το αποκαλεί εναλλακτικό τρόπο ζωής. Ορισμένες πρέπει να ζουν σε εξωτερικούς χώρους με στέγη, τροφή και νερό και έναν φροντιστή που θα τις παρακολουθεί από απόσταση. Ορισμένες μπορούν να ζουν σε οικία, αλλά με ιδιοκτήτες που αλληλεπιδρούν μόνο όταν και εφόσον οι γάτες το επιδιώκουν. Απλά να θυμάστε ότι και οι ενδιάμεσου τύπου γάτες έχουν τη δική τους προσωπικότητα και επομένως είναι σημαντικό να γνωρίζουμε τις ανάγκες της καθεμιάς. Μπορεί όλες να χρειάζονται κάτι ελαφρώς διαφορετικό. Για περισσότερες πληροφορίες δείτε το πλήρες έγγραφο της iCat Care. Λήψη αποφάσεων φιλικών προς τις γάτες. Εντοπισμός λύσεων για γάτες ενδιάμεσου τύπου.